ποια επιχειρήματα χρησιμοποιεί και στον επίλογο ποια συμπεράσματα. Με δικά σου λόγια και από πού έως πού. Καταλαβες. Λοιπόν, μας έχει τραβήξει και βίντεο αυτό μόνο του. Τέλεια, καταπληκτικά. Δεν ξέρω τι έχει τραβήξει, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Εδώ πέρα έχουμε, για να ολοκληρώσουμε τη συζήτηση που κάναμε σχετικά με τα δοκίμια. Θέλω να σας δώσω ένα παράδειγμα που έχει βέβαια το σχολικό βιβλίο. Αυτό που πάπαμε. Το σχολικό βιβλίο, λοιπόν, ένα παράδειγμα αποδεικτικού δοκιμίου, λογικής οργάνωσης σε αποδεικτικό δοκίμιο. Είμαι στη σελίδα 80 και λέει, στον πρόλογο, δεν θα το διαβάσω όλο προφανώς, λέει στον πρόλογο, η συζήτηση γύρω από τη σκοπιμότητα αλλά και την ορθότητα, ακόμα και τη συνταγματικότητα της ποινής του θανάτου είναι πάντα ζωηρή και επίκαιρη. Ωραία. Μιλάει για τη θανατική ποινή. Βασικά είναι αυτό ένα από τα πιο από τα αγαπημένα μου κείμενα, γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό στη δομή του. Ως βασικά επιχειρήματα, λέει στον πρόλογο, για την κατάργηση της ποινής του θανάτου προβάλλονται 1. Και τα λέει τώρα. Λέει 7. Έχει 7 επιχειρήματα και τα λέει όλα στον πρόλογο. Αντίθεση της ποινής, ανελαστικότητα, ανικανότητα, λέει. Και λέει στο τέλος, υποστηρίζεται ακόμη ότι σύμφωνα με το νέο σύνταγμα η θανατική ποινή είναι αντισυνταγματική γιατί προσκρούει, έρχεται λοιπόν σε αντίθεση, στην αρχή του απαραβίαστου της ανθρώπινης προσωπικότητας που κατοχυρώνεται τέλος πάντων. Λοιπόν, και πάει τώρα στο κυρίως θέμα και λέει, τα επιχειρήματα αυτά, που σας είπα δηλαδή εγώ στον πρόλογο, είναι πολύ σοβαρά, αλλά όχι ακαταμάχητα. Και πάει τώρα να ανασκευάσει αυτά που είπε στον πρόλογο, ότι προβάλλονται ως βασικές ιδέες. Αυτό είναι η λογική οργάνωση που συναντάμε σε ένα αποδεικτικό δοκίμιο. Σε ένα δοκίμιο δηλαδή που έχει χαρακτηριστικά επιστημονικού λόγου. Έχουμε έναν πρόλογο που έχουμε τις ιδέες οι οποίες θα αναλυθούν ή θα ανασκευαστούν, δηλαδή θα εντοπιστεί το λάθος και θα πούμε μετά για ποιο λόγο εμείς θεωρούμε ότι δεν είναι σωστές. Και συνεχίζει, λέει, τα επιχειρήματά του σε 1-2 παραγράφους. Αξίζει να πάτε να το διαβάσετε το κείμενο, γιατί έχει πάρα πολύ ωραία οργάνωση, πολύ ωραία επιχειρηματολογία. Και στο τέλος λέει, στη τελευταία παράγραφο, όταν λοιπόν η κρατική εξουσία, εκεί που πρέπει να δώσει τα συμπεράσματα, παρέχει στην ανθρώπινη ζωή τη νομική προστασία, ρεαλιστικά επιφυλάσσει στον εαυτό της την προηγούμενη αυτοπροστασία της, προφανώς. Τέλος, το επιχείρημα για την αντισυνταγματικότητα της, λέει, λοιπόν, και φτάνει στο τέλος το συμπέρασμα για να πει ότι ουσιαστικά όσοι λοιπόν αγωνιούν ειλικρινά για την ανθρώπινη αξιοπρέπεια πρέπει να έχουν το θάρρος να φωνάζουν καταργήστε τις ποινές. Αρκεί όμως αυτή η ρομαντική κραυγή για το μετασχηματισμό της κοινωνίας. Η ανθρώπινη αξιοπρέπεια δεν γκρέμεται στις ποινές. Εξαρτάται από την όλη κοινωνική δομή. Άρα, πρόλογος με τις βασικές ιδέες που θα ανασκευάσει, 2 παράγραφοι στις οποίες επιχειρηματολογεί γιατί δεν ισχύουν αυτές οι 7 ιδέες που είπε στον πρόλογο και στον επίλογο προτείνει ως λύση την παιδεία. Δηλαδή ότι στην πραγματικότητα πρέπει απλά να είμαστε να διαμορφώσουμε μια άλλου τύπου κοινωνία ώστε να μην υπάρχουν ποινές, καθόλου. 3ο βίντεο ήταν αυτό τώρα. Πάμε στο 4ο.